Καλώς ήρθατε στο Speed Limit, εκεί που η υψηλή δόση της αδρεναλίνης πάει όλα τα κοντέρ. Πόσο εκεί άραγε νιώθουμε με το αυτοκίνητο ή τη μοτοσυκλέτα μας και τι θα θέλαμε να γνωρίζουμε γύρω από αυτό. Καταρχήν, κύριε Κορέ, μεγάλη μας χαρά και ακόμα πιο μεγάλη μας τιμή που σας φιλοξενούμε στο Speed Limit. Ευχαριστούμε πάρα πολύ και εμείς, γενικά σαν ομάδα που είμαστε εδώ.